Κάθε ταξίδι ξεκινά με μια απλή σκέψη. Να δούμε τι κρύβεται λίγο πιο πέρα. Κι έτσι βρεθήκαμε να ακολουθούμε τη θάλασσα σε τόπους άγνωστους. Σε ακτές που δεν είχαμε ξαναπατήσει. 7 ημέρες σε βράχια, παραλίες, μικρά λιμανάκια. Περπατάμε, ψαρεύουμε, παρατηρούμε το τοπίο να αλλάζει. Κάθε εικόνα μας μιλά με το δικό της τρόπο και η φύση μας χαρίζει φως και χρώματα που μένουν μέσα σου. Κάτω από την επιφάνεια ανακαλύπτουμε έναν άλλο κόσμο, σιωπηλό, καθαρό, γεμάτο ζωή. Και κάπου πιο ψηλά ένα παλιό κάστρο στέκει σαν υπενθύμηση ότι όλα γύρω μας έχουν ιστορίες να πούν. Στο δρόμο συναντάμε ανθρώπους, κάνουμε νέους φίλους, μοιραζόμαστε χαμόγελα και εμπειρίες που μένουν, γιατί το ταξίδι έχει πραγματική σημασία μόνο όταν το ζεις με άλλους. Και μέσα σε όλα αυτά η θάλασσα μας θυμίζει κάτι απλό, ότι χρειάζεται που και που να χαμηλώνουμε το ρυθμό και να αφήνουμε πίσω το άγχος και να δίνουμε χώρο στη στιγμή. Αυτό είναι το ταξίδι μας και χαιρόμαστε που το μοιραζόμαστε μαζί σου. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να κάνουμε το καθιερωμένο σορ του χρόνου. Ξεκινάμε από Κρήτη, 2 καράβια, 7 μέρες ψάρεμα, καλή παρέα εννοείται. Έχουμε φορτώσει τα μάξι τίγκα, από ψαραντούφεκα, καλάμια, τα πάντα όλα. Εντάξει, ψαραντούφεκα δεν κάνουμε τόσο, το έχουμε πάρει πιο πολύ για να δούμε τις συνθήκες, αν δεν βγαίνουν ψάρια, για να δούμε αν κυκλοφορεί κάτι, αν βλέπεις. Γιατί το πιο σημαντικό είναι οι συνθήκες στο σορ και πώς θα ακολουθήσεις να δεις τι γίνεται. Νομίζω η χαρά είναι μεγάλη μετά και από ένα πιεσμένο καλοκαίρι, αρχές Οκτώβρη τώρα είναι η καλύτερη εποχή και σίγουρα θα περάσουμε τέλεια. Είμαστε έτοιμοι? Έτοιμοι. Μιας και έχουμε φτάσει εδώ 2 ώρες νωρίτερα, θα σας πω μια ιστορία. Μιας και είναι τα Optimist και πίσω από πίσω. Εγώ είμαι στη θάλασσα 6 χρονών, μπορεί και 5, να ξεκίνησα Optimist, ατομική στιοπλοεία. Έχω πάρει και 2-3 μετάλλια μικρότερο αθλητή, γιατί πρώτου πολύ μακριά. Αλλά έκανα Optimist και Laser μέχρι τα 14-15 μου, κάπου εκεί. Και μετά ήθελα πιο πολύ να ψαρεύω. Συν ότι θυμάμαι από τα πολύ έτσι, βέβαια, αναμνήσεις που έχω όταν είχε πολύ καιρό, που ο πατέρας μου ήταν στο ψάρωμα και ήθελα να πάω κι εγώ, αλλά εμένα με πήγαινε στην ιστιοπλοεία και κρατούσα τη σκότα στο πανί και πολλές φορές ερχόταν εξής μια απότομη και λέω κάτι τσιμπάει στο χέρι, γιατί κάναμε συνηθές με τα χέρια τότε. Και λέω να το τσιμπιά και μετά λέω στην ιστιοπλοεία είμαι, ξέρεις. Welcome back. Αλλά ωραίο και αυτό, ωραίο. Ό,τι είναι δίπλα στα άλλα, μ' άρεσε. Φεύγει το καράβι. Εντοπίσαμε παρέα ανταγωνιστών, δεν θα πω εχθρών. Εκεί. Κάτι κάνουν καλά, μια έχουν φέρει εξοπλισμούς. Για πάμε να δούμε. Αμάν, τι έγινε! Τι να κάνουμε. Αυτός βρήκα. Ωραία, να δεις εδώ τι έχει φέρει η Άσονα. Λοιπόν, ο φίλος μας ο Γιάννης εδώ πέρα, σωράς γερός αυτός. Από την ψυχή μας το κάνουμε και θέλει χρόνο. Αν δεν αφιερώσεις χρόνο και αγάπη, να σου δώσει όλη τη χαρά, το άθλημα, εντάξει, 4 Υγεία.
με φτάξαμε, μωρέ. Έχω γυναικείες τρίχες πάνω. Εδώ πέρα. Θες να κατέβουμε να ρίξουμε μια βολή? Παιδιά, μετά από 2 μέρες κοντά ταξίδι, Χανιά, Αθήνα, Αθήνα νησί εδώ, ξεκουραστήκαμε, έχει πάει 12 η ώρα, ξέρω εγώ, το μεσημέρι. Έχουμε κατεβάσει τα περισσότερα πράγματα στο σπίτι. Ευχαριστούμε και το Σάββα που μας παραχώρησε όλο αυτόν τον υπέροχο χώρο για να μένουμε εδώ στο νησί. Πάμε να ετοιμάσουμε τα ψαρικά μας γιατί πρέπει να φύγουμε για ψάρεμα. Θα τα βγάλουμε όλα λοιπόν ή θα πάρουμε από το ένα μπάκετ τώρα? Εγώ θα έλεγα να πάρουμε Και τα 2 μπάκετ. να πάρουμε και αυτά εδώ, να βάλουμε τα βασικά μας πράγματα. Ωραία. Θέλουμε το παθαίνουμε μαζί και θα παίξουμε μόνο με καλάμια tailwalk, θα σας δείξω και τι είναι. Και στα 3 έχω φέρει και τα παλιά με φεδρικά, κυρίως γιατί τα ξαμαλείψει 7 μέρες και ψαρεύεις, δεν ξέρεις ποτέ τι γίνεται. Η σημασία έχει να κάνουμε λίγο από όλα τα ψαρέματα. Σίγουρα στο SOR και στο HRF και παύλα LRF έχω να σου πάρει και τα πράγματα. Γενικά κυνηγάμε τις συνθήκες, θα τα δούμε λίγο όλα μαζί. Όσον αφορά το spinning, παιδιά, και εγώ τώρα δεν είμαι πολύ σε αυτό το κομμάτι γιατί η Κρήτη είναι λίγο μέτριο στόπερ για spinning. Οπότε μόνο έχω ψάξει λούτσους και τέτοια. Θα τα δούμε παρέα. Αν κάτι καταλαβαίνω και κάτι μπορώ να μεταφέρω σε εσάς, θα είναι τέλεια. Καλαμάκι Bremer SSD Max 16 1042, έτσι λίγο πιο βάρη spinning. Αυτό θα λέγαμε. Γεμισαράκι μοτέρ με 506. Είναι λίγο βαρύ σε τάπα, αλλά άμα έχεις απαιτήσει για μαγετικά και τέτοια, θα δούμε. Δεν θέλω να πάμε τόσο για αργούς. Λαβράκια όπως είπαμε δεν έχει, οπότε τι επιλογές έχουμε? Συναγρίδες, αργούς, μανάλια. Αυτά. Άρα θέλουμε λίγο πιο βάρη setup. Για το σαργός είναι λίγο χειρότερο, αλλά πάντα στοχεύεις λίγο σε αυτό το κανόνα που πιστεύεις να συναντήσεις. Λέγω θα συναντήσουμε λούτσους, γοφάρια, μανάλια, πιο πολύ πελαγικά, λιγότερο συναγρίδες και σαργούς. Αλλά πιστεύω ότι οι σαργοί θα είναι, επειδή δεν ξέρουμε και τα κομμάτια πώς θα περπατήσουμε και που θα είναι, δεν ξέρω αν άξιζε να το παίξουμε με 504, γι' αυτό και επέλεξα το 316. Και Mambika Tailwalk το Max 100. Το ξέρετε λίγο πολύ όλοι. Αλλά μπορεί να μην τα έχετε ξαναδεί. Αλλά αυτό λίγο πολύ το ξέρουμε όλοι. Δεν πήρα και solid, πολύ δυνατός παίχτης. Έχεις και solid, Γιώργη? Ναι. Δεν πειράζει, αφού δεν έχω solid για αρχή, θα παίξω λίγο με ball bearing swivel. Και άμα χρειαστεί θα πάρω το φίλο μου του Γιώργη. Και εγώ από το φίλο μου του Γιώργη, ρε. Αυτά τα κουτάκια, παιδιά, είναι ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί σε κουτάκι εξοπλισμού. Ακόμα και για αγγίσια ή ό,τι βάζει. Είναι το. Όποιος θέλει, το συνιστώ. Το έχω καταχαριστεί όσο κανένα άλλο κουτί. Δηλαδή έχουμε φέρει και φεδρικά νήματα, γιατί εννοείται πως μπορεί να χάσουμε και δεν γίνεται να ψαρέψουμε. Έχω φέρει κάποια κλειστά κουτάκια που είναι για το spinning, τα cast της Ocean Devil. Εντάξει, τελευταία το έχουμε ξαναπεί, μόνο αυτή την εταιρεία δουλεύω. Αλλά μου αρέσουν και αυτές οι μπομπίνες, γιατί βάζω κομμάτι και ξέρω πόσο μου έχει μείνει. Δηλαδή τώρα έχω φέρει 5,5 και πιο οικονομικό βγαίνει, και τώρα να από γύρω χρειάζεται νήμα θα προσθέσουμε από εδώ. Που έχει 2.400 μέτρα. Και έχω φέρει και P1,5 φεδρικό και P3. Και πάμε να βάλουμε P2,5 στη Γιώργη το μοτέρ. Δεν είχα βάλει πεδίο. Παλιά. P2 έχεις βάλει? Όχι ρε, P2,5 ήτανε. P2,5 είχαμε βάλει, ήταν το πρώτο Ocean Devil που είχε έρθει. P2,5 το έχουμε ψάρεψει και στα αντικείδια, το έχουμε ψάρεψει 7.000 2 χρόνια και είναι αυτό τώρα το νήμα εδώ. Έχουμε σύρει στήλες από τα βράχια. Άπειρες. Τα 23 μέτρα τρίβοντας στο νήμα. Λογικό να δυνατήσει αυτό πριν το κακομίτσικο. Έχει γράψει χιλιόμετρα. Όντως το βλέπω αδυνατισμένο. Έχει. Εντάξει. Τι λέγαμε χθες που λέει πού του κάνω το μπουζί που μου κάνει και αυτό. Μην το δοκιμάστε στο σπίτι. Έφτιακτο υλικό. Απλά από τις μεγάλες μπομπίνες πρέπει να μετράτε τα μέτρα που βάζετε. Δηλαδή επειδή είναι πολύχρωμο, ανά 10 μέτρα θα μετράμε, ανά χρώμα είναι 10 μέτρα. Οπότε θα μετρήσουμε τώρα να βάλουμε 300 μέτρα για να μην έχουμε κάποιες απώλειες και να λέμε ότι μετά δεν μας έφτασε, μου έμειναν 100 μέτρα, δεν θα τα κάνω.
Και πόσα χρώματα είναι για να ξαναφτάσει το ίδιο, 50 μέτρα, κάθε 5 χρώματα. Κάθε 5 χρώματα επαναλαμβάνεται. Οκτώ φορές από τη μια μεριά, 8 φορές από την άλλη διπλό είναι. Βέβαια δεν ενδείκνυται για ψάρεμα, να λέμε και αυτά τα πράγματα. Εγώ όμως επειδή είμαι ανεπρόκοπος και δεν ήθελα ποτέ μου να μάθω να κάνω ένα κόμπο, ένα PR μασικά που είναι ο κόμπος, καταλαβαίνεις τι γίνεται εδώ. Κάθε φορά Και χειρότερα. κλαίω με τον Γιώργο που μου κόβουνε οι κόμποι, που. Και ακόμα τώρα, τόσα χρόνια μετά, πάλι ανεπρόκοπος και ακόμα δεν έχω μάθει να κάνω ένα κόμπο. Έτσι είδανε η γιαγιά μου τις κλωστές. 'Νέα προσθήκη στο πλωστάσιό μας είναι αυτή εδώ η καλαμοθήκη, η οποία, παιδιά, για σόρ, κοίτα εδώ τι έχουμε κάνει. Πόσα καλάμια έχουμε πάρει και πώς κάτω ωραία στα μάξι. Δεν κουνάνε, δεν χτυπάνε. Ό,τι καλύτερο, βέβαια θέλει λίγο μεγάλα μάξι, έτσι να το βάζεις από την μπροστά μεριά. Για εμάς το πρώτο μπαγκάζ κάθονται τέλεια. Πολύ ωραίο, φίλε. Κοίτα εδώ, φίλε, τώρα κάτι ξέρεις, κάτι δρόσερες, κάτι... Έχει πόρτα ανοιχτή, δεν βλέπεις? Θα δείξει. Θα βάλω κι εγώ τα waders. Λοιπόν, παιδιά, έχω πάρει κάποια πράγματα από μια καινούργια εταιρεία στην Ελλάδα. Τώρα τελευταία έχει έρθει, Grudens, και φέρνει πράγματα για ρουχισμό, εξοπλισμό ψαρέματος εξειδικευμένο. Δηλαδή έχω βάλει το παντελόνι που είναι αδιάβροχο, αυτό εδώ και είναι και πολύ ζεστό, και τώρα επειδή είμαστε σε παραλία θα βάλω και τις γαλότσες, οι οποίες βάζεις αυτό εδώ στο παντελόνι και το βάζεις και στην ουσία γίνεται σχεδόν σαν waders, ώστε να μην σου περάσει το νερό πάνω. Απλά δεν είναι για να είσαι μέσα στο νερό, είναι για να είσαι στην παραλία και αν σου έρθει ένα κύμα δεν σε νοιάζει γιατί δεν μπαίνει μέσα στο παπούτσι. Αυτά, για να δούμε τώρα. Κοίταξε, μπορεί να μην έχει δείξει ακόμα σημείο ζωής κάτι εδώ, βρέχει κιόλας, αλλά η μαγεία του να ψαρέψει σε καινούργια μέρη, εντάξει, δεν υπάρχει. Πιάσαμε ένα μικρό χανάκι. Στην τροφή εννοείται. Γιώργη, έχεις jig strike εσύ? Και πάμε να τα αρματώσουμε εδώ που είναι όλα μας τα εργαλεία, να μην τα κουβαλάμε μετά. Τουρνάς! Ναι. Παραλίγο. Μα το πονηρούλι. Πρόσεχε καλά με Γιώργη. Ένας ωραίος τουρνάς. Πρώτο ψάρι με το πρώτη βόλη και πρώτο ψάρι, Γιώργη. Σωστός. Ωραίο ψαράκι. Ωραίο ψαράκι ήταν, ναι. Έφυγε. Μπράβο, Γιώργη. Καλή αρχή, επειδή την άλλη φορά χάσαμε 2 ψάρι στο σόρ και επειδή μπορεί να περπατάς
τόσες ώρες να προσπαθείς για να πιάσεις 2 ψάρια για να τα χάσεις. Τώρα πρόσθεσα μια καινούργια πινέλια στο κούρι, στο κεφάλι ένα γκίστρι. Θα δούμε τώρα μας καλώνει ή όχι, αλλά δεν θα βάλω κλεφτάκια γιατί για τα κλεφτάκια ντεμή. Οπότε θα σκανάρουμε λίγο την περιοχή με το κουράκι και θα προχωράμε. Εδώ που βλέπουμε ότι κάπως βαθαίνει και είναι 15 μέτρα περίπου το βάθος και πηγαίνει πιο βαθιά σιγά σιγά. Για να δούμε. Στυράκι πρέπει να είναι, στυράκι. Ίσα ίσα αγόρισα τον μπουκό στο στόμα του. Και χτύπησε και 2-3 φορές. Βολάρα κάνει. Συναδρίδα, εδώ μπροστά ήρθε. Μεγάλη. Δεν είδα πόσο μεγάλη. Μεγάλη ήτανε. Α, μικρούλα ρε. Ήτανε μικρή, γι' αυτό δεν την έπιασε. Άμα ήταν μεγάλη θα το είχε πιάσει. 2 χτυπήματα είχαμε στη Black Minnow Rose, νούμερο 4. Πιθανόν να ήταν κάποια στήρα ή κάτι αντίστοιχο. Την έγδερα αρκετά, αλλά δεν καρφώθηκε. Το ψάρι χτύπησε πίσω από τα γκίστρι. Συνεχίζουμε. Όχι! Να το κόψω πήγα, αλλά βγήκε. Κατέσαι Ωρε φίλε, το δες. Μια λουτσάρα δίκυλη φίλε. Τον έπιασα αλλά το έφτισες, το έκανες και το έφτισες. Πρέπει. Να το. Να την συναγρίδα. Μπορεί και να είναι και λούτσος ρε φίλε, αλλά είναι... Μάλλον είναι λούτσος ρε φίλε. Ω, τρίβει, τρίβει. Ξέτριψε. Συναγριδού. Συναγριδούλα. Περίμενε, μη χτυπήσεις γιατί μια μικρή συναγριδούλα πανέμορφη, στο πλάνο βέβαια τη συναγρίδας. Τάκ, jig strike. Κάτσε. Πάμε για απελευθέρωση. Δεν είναι πολύ μεγάλη, αλλά δεν είναι και πολύ μικρή. Πάει αυτή, Γιώργη. Να ήταν κι άλλη. Δεν το κάψα καθόλου.
Ένα σφυριδάκι δεν έπρεπε να έχει εδώ το λιμάνι. Πιάσουμε το καλαμαράκι. Έχει φορτώσει ο καιρός πάρα πολύ από εκεί απέναντι. Ρίχνει κεραυνούς ασταμάτητα. Ελπίζω να μην φάμε και κανένα με τα καλάνια που κρατάμε. Το μόνο μου άγχος. Από βροχές κάνει τι θέλεις. Πάρ' τι κάνουμε, ρε. Κάτι κατάλαβα. Αυτό θα παίξω. Κοίτα τώρα, βλέπω αυτή την πετονιά, Γιώργο, εκεί που πάει στο ψωμί. Όχι. Εδώ πετονιά δεν είναι αυτό που πάει έτσι. Ναι. Στο ψωμί δεν πάει. Τι, Στο κοινό πάει. δεν να ψαρεύει κανείς δίπλα μας. Καλά κάνετε, καλά κάνετε. Γιατί και εμείς δουλεύουμε το καλοκαίρι, οπότε. Εμείς τώρα είμαστε συνταξιούχοι. Αυτό το μαγαζί ήταν δικό μου. Το δουλέψαμε 52 χρόνια. Πάρα πολύ ωραία. Ψαρεύετε κεφαλόπουλα. Ναι. Αλλά εδώ μην το ρίξετε, θα πιάσει κάτω. Όλο Όχι, πάμε πέτρε. να κάνουμε βολτούλα, εμείς δεν προσπαθούμε. Μπράβο, ναι. Παραγιούλα. Όχι, εδώ αν θέλετε θα σας πιάσει κάτω σίγουρα. Ναι, μα είναι πολύ ριχά, το είδαμε. Είναι πέτρες εδώ. Εδώ στο μούλο θα πάτε. Κάτι μου χτύπησε τώρα στο έλα ρε. Πρωί-πρωί με ένα πλανάκι μικρό που έχω. Έχει λίγο μάχη. Δεν ξέρω τι είναι βέβαια. Δεν ξέρω καν τι ψάρια κάνει εδώ πέρα. Αλλά αν δεις έχει αρκετή μάχη. Α, το ήρθε. Ναι, πούμε. Τώρα καταλάβω τι είναι. Είναι λαγοκέφαλος, είναι στο τέλος. Έλα, ρε. Ωραία. Είναι λαγοκέφαλος, δυστυχώς. Δυστυχώς ενώ που υπάρχουν. Ενώ έχουμε και εργαλεία μαζί μας, τα λέμε και αυτά. Αυτό τώρα προφανώς ξέρουν οι περισσότεροι ότι είναι ένα είδος μεταναστευτικό. Κυρίως ζημιά κάνει. Τρώει τα πάντα. Έτσι. Τα δόντια του είναι σαν μαχαίρια. Έχεις πενσάκι? Ούτε πενσάκι έχουμε. Έχεις. Τι έχω σου λέω. Α, φέρε. Μια χαρά. Βοηθάς και το δοντό. Εννοείται. Θα το δακάσει το καλάμι. Θα το δακάσει το καλάμι. Αργήσαμε. Του τώρα. Συνάδελφα. Έλα Γιώργη! Τι κάνετε? Έλα, πώς θα πάτε? Είμαι. Πώς ήταν το πρώτη σας μέρα? Τέλεια. Πρώτη μέρα. Καλά. Ωραία. Μία βροχή, μία σταμάταγε. Αλλά ήταν ωραία. Και περπάτημα. Πολύ περπάτημα. Τα πόδια το βράδυ. Τέλος. Εγώ τα είχα βάλει πάνω έτσι στο μπαλκόνι, τα πόδια πάνω, να κατέβει το αίμα. Δεν πήγαινε. Άξαμε εκεί, πώς δεν κοιμηθήκαμε στο μπαλκόνι, να ξέρει. Κοίτα, η χνηλά της Γιώργος πώς κοιτάει το τεχνητό, να δει τι έγινε, τι έβαλε τώρα. Το ίδιο έχουμε, απλά εμένα μου δώσει το σάπιο γιατί δεν είχε. Και... Το ίδιο έχουμε εγώ το πήρα αυτό, είναι δικό μου, το βλέπεις. Και μου έδωσε το ίδιο σε σάπιο μας. Ποιος έβγαλε το ψαράκι. Κοίτα πώς δουλεύει. Αυτό έχει μάθει τη δουλειά αυτό, η Άσονα. Το έχει εκπαιδεύσει. Αμάτα ρε. Με κατάλαβε. Ήσουν και αφόρυμος. Πόσο ανταγωνιστική είναι. Δεν είναι. Τι κάνει ρε. Δεν έπεσε. Παιδιά, ευχαριστούμε. Καταρχήν έχετε βγάλει πολύ ωραίο μπλουζάκι, να ξέρετε. Γεια σας! Γεια χαρά. Πώς το βάλω και εγώ ρε φίλε. Μετά από το πρωινό μας ψαρεματάκι στα κοντά
ανεπιτυχές ψαρεματάκι, αλλά παίξαμε, ωραία περάσαμε. Επιλέξαμε να μην χτυπάει ο καιρός. Έχει σήμερα 3 μποφόρ, οπότε θέλουμε να χτυπάει ο καιρός και να έχει λίγο φούσκο. Δεν ξέρω αν φαίνεται που θα πάμε από εκεί κάτω περίπου. Ήρθαν και τα παιδιά μαζί, σήμερα θα ψάξουμε παρέα. Περισσότερα καλάμια, περισσότερα συμπεράσματα. Για να δούμε. Φεύγουμε! Πάμε! Δώστε! Το σημειοφόρο μπροστά. Εμένα κρατά. Τέλεια. Γεώργη. Έλα εδώ που είσαι εσύ. Μη φύγω κάτω εγώ. Πολύ καλά, πολύ καλά. Αυτό είναι δικό μου. Το πήρα. Βάλτε εδώ. Δεν έπεσε τίποτα. Έλα, τα καταφέραμε. Κατεβαίνεις εκεί ρε απέναντι. Ναι ρε, με ραπέλ. Με σκηνή. Από εδώ πάει, από εδώ. Λοιπόν, Μ' αρέσει παιδιά όλοι. Κάτω. Δεν θέλω να πας ευθεία. Σας προσπερνάμε, πάμε στο επόμενο σημείο. Μετά μας προσπερνάτε εσείς, πάτε στο επόμενο. Μας ρωτάτε και τι έγινε, παίρνουμε πληροφορίες και προχωράμε. Για να μην ψάξουμε ένα ίδιο κομμάτι. Αν έχει κάτι πολύ κίνηση και είναι ενδιαφέρον, Μαζευόμαστε. μας μιλάτε. Μας δίνετε και ένα walkie-talkie και μας λέτε ελάτε να δείτε ρε φίλε. Θα δώσουμε ένα. έλα πάρτε ένα τώρα. Ανοιχτό είναι στο 3. Ανοιχτό είναι. Άνοιξε. Εδώ ανοίγει. Κλείνει. Τέλος. Και ανοίγει. Γιατί δεν με θες γύρα μου, επειδή είμαι ψαράς. Είναι κι άλλο άμα θες. Για μένα, για σένα. Ακόμα Για μας. ένα. Είμαι λίγο αλανιάρης, σαν ψαράς και σαν βαρεκάρης. Να σου κάνω μια ερώτηση. Πάντο- Και θα ρίσω ότι είμαι. Δεν μικροφωνίζει τώρα, θέλω ήχο. Παιδιά, Πάμε γιατί έχουμε 3 ώρες ψάρεμα. συνεχίζουμε. Θα σας τα πω εγώ τα τραγούδια στον δρόμο. Λοιπόν. Άντε τα λέμε μαζί. Να το! Συναγρίδα, συναγρίδα. Συναγρίδα, να την. Για έλα βάστα λίγο να μην τη χτυπήσω. Ορίστε. Εντάξει, δεν δικηλεί. Δεν πειράζει, είναι πολύ ωραίο ψάρι όμως. Πολύ όμορφο φίλε και στη δεύτερη βολή, Ενώ στην πρώτη είδα ότι κάτι συνέβαινε ρε παιδί μου. Ωραίο ψάρι. Ξαφανίστηκε φίλε. Τέλεια. Βεβαίως. Πάντως οι συνθήκες είναι τέλειες. Είναι μεσημέρι, έχουμε 2 χτυπήματα, μόλις έχουμε αλλάξει 10 μέτρα απόσταση σημείου. Ο καιρός χτυπάει ακριβώς στα κομμάτια εδώ και έχει λίγο θολούρα. Νομίζω ότι θα πάει ωραία ημέρα. Για να δούμε. Να. Μέσα, τέρμα πολύ, στο πέσω. Θα βολέψω καλύτερα. μάλλον. Ναι, φοβερά. Μα
My last shot is gonna be this one. Αυτό έρχεται κατά πάνω μας πάντως, φούλε. Αυτό βλέπω και εγώ και κάνει και μπουρίνι καλό. Και παίζει και να μην προλαβαίνουμε ούτε να ανέβουμε το λόφο, να ξέρεις. Θα το πάρουμε ευθεία πάνω, Γιώργο, Ντουγρού πάμε τώρα, τι. Είμαστε σίγουροι ότι έχουμε περάσει τα μάξια. Είμαστε σίγουροι και ακριβώς. Περάστε γιατί κλείνουμε σε λίγο. Τι θα κάνετε? Καλά είμαστε. Χαίρετε. Πάρα πολύ ωραία είστε εδώ. Καλώς τα παιδιά τα υπόλοιπα. Γεια σας. Πώς είναι το κρέας, παιδιά? Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Επίσης, γεια. Που είναι η παραλία. Και μετά να βγούμε στην άλλη μύτη εκεί πέρα. Εκεί στη γωνία. Αυτή τη μύτη μου αρέσει Να εμένα για κάνουμε σορτ. Ναι. Μα και οι δύο είναι καλοί. Και η μία και η άλλη είναι για σορκάλι. Ξεκινάμε σε λιγονίτσα, φίλε. Το είχα ξεχάσει το είχα αυτό μαζί μου. Να το. Σκαρμός είναι βέβαια. Θες σκαρμούς, έλα μαζί μου. Έχουμε δει κάτι ψάρια να πηδάνε εδώ. Πάμε να κάνουμε μια βολή να δούμε τι παίζει. Μια ζαργάνα κοντά στο κιλό. Θα ήταν τέλειο δόλωμα για μαγιάτικο. Για μεγάλο μαγιάτικο. Ανέμορφη, Τάκ. Τι ωραία που φεύγει, Σε ντουο 6 εκατοστά. Πράσινο χρώμα. Ωραίος ο Γιώργης. Ω, σε μένα έρχεται. Μεγάλη είναι. Καλή είναι. Ωραίο Γιώργης. Μπράβο Γιώργη. Θες να παγισωτή? Ναι, γιατί τη βλέπω ότι είναι πολύ τσαχπίνα. Βάλτε μέσα στην ώρα εκεί να κολυμπήσει.
Ωραίος ο Γιώργης. Ωραία ζαργανούλα, έτσι. Πάει να τη φάει ένα μαγιάτικο. Ξέρεις τι κάνει, οι μεγάλες ζαργάνες και τα κόβουν πολύ εύκολα. Το χτυπάνε και μετά έχουν μία τάση ανάμενα και γυρίζουν γύρω-γύρω από τον εαυτό τους. Με αποτέλεσμα, όταν αυτό είναι στη μύτη τους, αρχίζει και τελείται και η παιδονιά στη μύτη. Με τα δόντια που έχει και είναι πολύ κοφτερά, το κόβει με τη μία. Γι' αυτό θέλει συνέχεια να έχει τάση σε αυτό το ψάρι, για να μην μπορεί να περιστρέφεται όσο μπορείς, να μην είναι ακίνητη. Γιατί το κάνει συνήθως όταν είναι ακίνητη. Να το! Ω, το Γιώργη! Πέρκα! Αυτή εδώ είναι η λεγόμενη πέρκα. Εμείς έχουμε και το τοπονίμιο Μπουκανάρα, τη λέμε, στην Κρήτη. Ήρεμα, καλή μου, ήρεμα. Ας εμολάρουμε. Ήρεμα, ορίστε. Έχει πολύ ωραία χρώματα η πέρκα. Ενώ τα υπόλοιπα είχαν πολύ περίπου. Πολύ ωραίο μέρος, αλλά πάμε να δούμε και τα λίγο πιο βαθιά. Να αλλάξουμε κομμάτι. Νάτε, εκεί πίσω είναι. Νάτος. Μα κοίτα τι κάνουν, Απίστευτο, έτσι. Φαίνεται. Πειράχτης. Κοίτα, σηκωθήκαν και οι υπόλοιποι κλάρι. Μιλάμε, δες εδώ. Θα τη βγάλω τώρα. Να στοχεύσει το νησί, στη μέση του νησιού περίπου. Κάτι που έρχεται μικρούτσικο, ναι. Το πήρε στον πάτο βέβαια. Μια στηρούλα μικρή. Ένα Α, σε ξεπέρασα φιλαράκι τώρα, σε ξεπέρασα. Μια μικρή στήρα. Θα την γυρίσουμε και γρήγορα από πίσω. Να το! Ωραία, μια στηράκλα. Ρε φίλε, βλέπεις όμως ότι έχει κίνηση λίγο, ρε παιδί μου. Πιο μικρή από το πλάνο. Μάλλον τον είδα ανταγωνιστικά. Πάει τόνος, με τονάκι. Τόνος.
Μεγάλο ψάρι. Μεγάλο ψάρι. Θα έχετε κοντά, βέβαια. Σιγά, να αφήνω, πάει πέρα. Κάτσε να πατήσω καλά. Το δώσω, τον παλέψει ο Γιώργης, άμα θέλει. Αλλά έχετε εδώ ρε φίλε, κοίτα, πάει κάτω κολλητά. Εδώ πέρα. Για να δούμε, φαίνεται Ανδρέα. Το βλέπεις? Από εδώ κοντά είναι ρε. Δεν το είδα, όχι, αλλά είναι κοντά μας. Δεν μπορώ να κάνω κάτι ρε φίλε, πάει προς τα εκεί. Ελπίζω να μην έχει κάτσει κάπου κάτω. Ας να φύγει λίγο πέρα και μετά. Ναι ρε, δεν το είδες, είναι φάνε ήταν. Ποιες επιστρέψουμε εδώ. Ανικά πρέπει να πάω πιο κάτω. Να βοηθήσεις. Παιδιά. Α, δεν βγαίνει ρε. Κάπου πέρασε. Α. Έχει περάσει το νήμα από κάπου κάτω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι, παιδιά. Κοίταξε να δεις, είναι μια κατεμιά. Έχει μπει κάτω από κάπου, από μια πέτρα, από κάτι, το ψάρι και τραβάει από την άλλη ρε. Αν καταφέρω και το φέρω κοντά το ψάρι, πιθανόν να καταφέρω να το βγάλω από την πέτρα. Θα του παίξω πολύ χαλαρά φρένα, δεδομένου ότι έχει κουραστεί. Και αν καταφέρω σειρώμενο από κάτι εδώ πέρα που κρατάει, δεν ξέρω πού, ακούμπα το ψάρι, αν το καταφέρω και το φέρω σιγά σιγά, θα είναι άθλος για το Ocean Devil. Να τρίβεται η τούνα κάτω από το βράχο. Κατάλαβες Γιώργη? Κατάλαβα. Άλλο ένα hard test δηλαδή για την Ocean Devil, έτσι? Ναι ρε. Είναι τώρα φίλε το ψάρι 70 μέτρα και τρίβεται κάτω από εδώ από το βράχο. Του έχω βάλει πάρα πολύ χαλαρά φρένα ρε φίλε τώρα, πάρα πολύ χαλαρά, έτσι. Για να λέμε την αλήθεια τι γίνεται, αλλά έτσι γίνεται μόνο, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Αχ, καημένα η Γιώργη. Έχεις πια βαμμένη, Τώρα τρίβεται πιο έντονα ρε. Ω, βγήκε. Βγήκε. Αλλά δεν πάω να τη ζωρίσω τώρα, την έχω πολύ χαλαρά. Γιατί ήταν τριμμένο όλο το νήμα ρε. Μ' αρέσει φίλε, πάει και έρχεται εδώ κοντά ρε. Το βρω κάτω,
Τώρα είναι η ώρα. Πάει η επιφάνεια. Φίλε, έχει κουραστεί το ψάρι αυτό λίγο. Είναι τρομερός. Είναι μεγάλο ψάρι, δεν είστε πάνε που χτύπησε, που εσπαρτάρισε. Θες με επιφάνεια εκεί, κοίτα. Πέρα, παίρνει εδώ. Μαρία, γεια σας. Άρχια, περίμενε. Καλησπέρα στην ουρά, Γιώργη. Ουρά, Ουρά, φτιάσε, ουρά. Ας το παραμαλύνω μετά. Μόνο ουρά, φτιάσε. Είναι λίγο παράγγελο το χέρι στο ένα. Όχι, ας το παραμαλύνω. Παράγγελα έτσι, βάλε το μέσα καλά, καλά το χέρι του παράγγελα. Ωραία. Καλά, καλά. Κρατάς. Ναι, το κρατάω, αλλά αυτό το μπορεί. Ασκήσεις και κράτε τη σου, χτυπήσεις. Α, πάρε. Πάρε, Γιώργη, το σκοτώσω. Έσκησε ρε φιλαράκι, τι να κάνω εκεί. Πρόσεχε, Γιώργη, εύκολη. Τρομερό ψάρι, έτρεβε και στα βράχια. Πολύ ωραίο ψάρι για σορ. Πολύ ωραίο. Κατά λάθος το σκοτώσαμε. Γιατί του σπάσε από τα βράχια ο Γιώργης την αρτηρία, αλλά εντάξει. Τι να κάνουμε. Θα το τιμήσουμε να το φάμε. Γιατί και στα βράχια πρέπει να κάνουμε και gym. Πού θα τη βάλουμε τώρα το ερώτημα. Και θα τσαφτσού και το κύλε, άδειο το στομάχι της, Άδειο όμως, το βλέπεις. Άδειο το στομάχι της, παιδιά, σημαίνει ότι δεν τρώνε καθόλου τα ψάρια. Δεν μπορεί ντάσκα τώρα και να είναι άδειο το στομάχι της. Είναι πολύ σπάνιο αυτό το πράγμα να το δεις. Και που εδώ που είναι γεμάτο ψηλό τώρα, έτσι, γύρω-γύρω τα πάντα. Φαντάσου. Η αίσθηση του να κρατάς μια ντάσκα μετά από μάχη είναι πολύ creepy, ρε παιδί μου, γιατί καίει το ψάρι. Είναι πολύ περίεργο. Υπάρχει αυτό.
να φάμε τώρα, γιατί το στομάχι μας έχει κάνει τρύπα και έχω φάει μόνο ένα μεζεδάκι σήμερα. Κολοκύθια. Κατέσα κολοκύθια. Στο μέρος που βρισκόμαστε ταΐζουν τις κατσίκες με ασινούς. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Παντρί να πούμε έχει ασινούς. Μιχάλκο. Ετοιμάσου. Ωραίο ψάρι. Ναι. Όχι ρε, τουρνάς. Μου το έφτιαξε. Καλή ήταν, εντάξει. Έκοψε. Συναγρίδα. Τι συνέβη? Μάζευα και ακολούθησε μια συναγρίδα μέχρι τα πόδια μου. Περίμενε. Το βάθος περίπου πετάμε είναι γύρω στα 15 μέτρα, έτσι να υπολογίσεις. 15 και έρχεται ομαλά μέχρι την επιφάνεια. Δηλαδή δεν έχει μεγάλες αποχές. Και όπως μάζευα λοιπόν, ακολούθησε η συναγρίδα, ήρθε μέχρι τα πόδια μου και αμέσως ξαναρίχνω τη σιλικόνη μου 5 μέτρα από τα βράχια. Την αφήνω να πάρει 2 μέτρα κάτω, με το που κλείνω το pick-up και μαζεύω τα μπόσικα, το ψάρι είχε ήδη πάρει το δόλωμα. Επομένως ξεκινάει και παίρνει φρένα το ψάρι, αλλά εγώ υπερεκτίμησα τις δυνατότητες τις δικές μου και του εξοπλισμού. Όπως φάνηκε, μας υπογείωσε ότι ήταν γύρω στα 3 κιλά ψάρι. Έτσι μου φάνηκε εμένα. Και δεν άνοιξα το pick-up, ενώ άρχισε να με τρίβει, δεν άνοιξα το pick-up. Γιατί λέω. Φαινόταν και εμείς το είδαμε από εδώ, φαινόταν ήταν πολύ κοντά στα βράχια. Και όταν πρόκειται για συναγρίδα, καλό είναι είτε να ανοίγεις το pick-up, είτε να προσπαθείς να χαλαρώνεις φρένα για να όταν ακουμπήσεις σε βράχο να έχεις περισσότερο χρόνο αντίδρασης. Ναι. Ενώ εσύ τώρα που έχεις σφιχτά φρένα. Είχε πάρα πολύ τάση. Είχε πολύ τάση, με το που κατάλαβες τρίβει έκοψε σχεδόν κιόλας. Δεν είχες χρόνο αντίδρασης. Οπότε είναι τελείως λάθος ο χειρισμός σε αυτό το κομμάτι. Εντάξει. Τουλάχιστον είδαμε ότι υπάρχει λίγο ενεργητικότητα και ξεκινάμε πάλι με την πρώτη-δεύτερη βολή που ήταν συναγρίδα. Ελπίζω να μην καταλήξετε την φορά που δεν διάσαν τίποτα άλλο. Σήμερα τα βλέπω διαφορετικά τα πράγματα. Λες, Ναι. Έτσι έλεγα και εγώ. Ναι, δεν πειράζει, ας έχουμε ψυχολογία τουλάχιστον. Για δούμε. Για πάμε. Μπράβο. Να το. Λούτσος πρέπει να είναι. Στο παγό Λούτσος. Στο παγό.
Έτσι για να πάω το σκαρβέλι 7-6. Όχι τίποτα άλλο. Κατάλαβες. Δεν μετράμε τα χαμένα. Ωραία βολή, Ό,τι ψάρια έχουν βγει τα έχει βγάλει αυτός. Ό,τι έχουν βγει, όχι ό,τι έχουμε χάσει. Δεν θέλω φλαρίκι. Είναι το κομμάτι ακριβώς, περνάω ίσα ίσα τη κλέμμα. Έχει βάψει εκεί που είδαμε. Η συναγρίδα λείπει, είναι η τέλεια ώρα της συναγρίδας τώρα. Πού είναι. Να το. Έρχεται προς τα δω τώρα, αλλά το βλέπεις. Να τον. Ωραίο ψαράκι είναι. Λούτσος, Ωραίος, Όχι. Ναι, πάστε. Ωραίος, Πρέπει να είναι ένα 200. Να μην έχεις τώρα fish grip σε αυτά τα πράγματα, Αντίο. Ρε, και μου κάτσε λίγο έτσι, μου έκανε έντονο χτύπημα στην αρχή και λέω να τι. Και περίμενα να χτυπήσει, περίμενα, αλλά δε. Είμαστε εντάξει. Τι κάνετε, καλησπέρα. Είναι μια ώρα του. Μια ώρα είναι. Αμέ, τεμπελιάσανε σήμερα. Τεμπελιάσανε, ήρθανε νωρίς. Λοιπόν, κύριε Ελένη, ποιο είναι να πάρω εγώ να βοηθώ εδώ πέρα. Ποιο, τι θέλεις. Να κάνω τις εργασίες. Λίγο το μαχαίρι μου. Εγώ έχω μικρό ψαρί. Θα γουρδίζεις με το κάσπι τώρα. Τώρα που θα φτιάξουμε ένα ψάρι σαλάτα, θα δοκιμάσετε? Ναι, δεν θα σας προσβάλλω. Όλοι θα δοκιμάσουν. Ναι ρε, οι κότες μου τι κάνουν. Όπο. Πού βρίσκεστε ρε παιδιά στο σπίτι σας. Γιώργο, Ναι. κοίτα τα. Έτοιμα, είναι έτοιμα. Πού τα βάζω. Σε ένα πιάτο. Είσαι εγκόνες τρίτημα. Ναι. Εσείς. Αυτή είναι η παραδοσιακή τεχνική του γουδιού. Όχι, για να δω. Χειροποίητο γουδί. Αφήσει, να δούμε. Ναι. Ψιλοκομμένες, θα τις μωρέμους. Εγώ πρώτη φορά θα φάω. Θα δοκιμάσω. Τη συνταγή του Γιώργου. Αλήθεια. Όλοι μαζί. Εντάξει, άμα δεν σας αρέσει, δεν πειράζει. Δεν κακό. Παιδιά, μπράβο. Μπράβο Γιώργο. Αν δεν το ήξερα. Έλα, γεια σου, ένα μπουκιά. Καλή μπουκιά. Οπότε μπορούμε να βάλουμε και από εδώ. Ναι. Θα τα κρίσω. Και το αυγό φρέσκο και τον ντοματάκι. Τι να πούμε ρε παιδιά. Παιδιά, πραγματικά αν δεν ένιωθα ότι ήταν το ψάρι, δεν... Δεν το καταλαβαίνεις. Όχι, όχι. Ρε Γιώργο, να σου κάνω μια ερώτηση. Πάρα πολύ ωραία. Πάω να φέρω ψωμάκι. Είναι σίγουρα η ντάσκαρα. Πατάτα, κρεμμύδι, λάδι. Δεν βλέπεις που δεν μιλάω εγώ. Πατάτα, κρεμμύδι, λάδι. Εντάξει.
Και αυτό λοιπόν, επειδή ήταν από την κακή ζωή που ζούσαν οι ψαράδες τότε, το ονομάσανε κακαβιά. Κακός βίος. Με την κακαβιά που τρως με κάρο του, με ένα αυτόν άλλο. Ο καθένας, παιδιά, έχει μια γλυκή του. Ναι, να σας βοηθήσουμε λίγο εδώ με τα πραγματάκια, γιατί εντάξει, μετά θα σας αφήσουμε πέρα μόλις. Τι θα πάθω, βρε. Θα τα πούμε κι αύριο, κύριε Ελένη. Έχεις, παιδιά, καλό βράδυ. Καληνύχτα. Μετά από αυτό το πολύ ωραίο φαγητό που φάγαμε στην κυρία Ελένη, για χώνεψη επιβάλλεται λίγο spinning για τουρνάδες ή λαβράκια σε λιμάνι. Είναι τα πιο χαζά καλαμάρια που έχω δει στη ζωή μου, Και αυτό τα πιες. Γι' αυτό δεν τα πιάσα. Άμα τα ανοίξουμε με την απαράμιλη τεχνική σου, δεν θα ξεγελάσεις. Αμάρεψα. Το πρώτο σημείο ήταν λίγο δύσκολο για ψάρεμα. Το δεύτερο... Και είπαμε να μετακομίσουμε και να δοκιμάσουμε την τύχη μας με κοφάρια. Σε πιο μεγάλα ψάρια. Δεν είχαμε κάποια επιτυχία, δεν πειράζει όμως, περάσαμε πολύ ωραία. Ήταν ωραία τα μέρη στα οποία ήρθαμε και τώρα πάμε να ξεκουραστούμε. Είμαστε πάρα πολύ σοβαροί εμείς αυτή τη στιγμή. Παιδιά, τι θα κάνουμε σήμερα? Δεν μας λέμε για πολλά. Είμαστε εδώ πέρα τώρα πόσες μέρες, λέμε θα ξυπνάμε χαράματα να πηγαίνουμε για ψαρέματα και κάθε μέρα πριν τις 2 η ώρα δεν ξεκουνάμε. Και δεν έχουμε και κοιμηθεί μια βραδιά πριν τις 2 η ώρα. Ναι, εντάξει, μόνο απογευματινά ψαρέματα κάνουμε στο παρόν και σήμερα μας βλέπω έχει βάλει και αέρα. Μας βλέπω να κάνουμε κανένα snorkeling με τις μάσκες. Άντε, πες να βαστάμε και το ψαραντόφυλλο να δούμε τι γίνεται. Έχουμε μπει σε relaxing mode πιο πολύ. Η αλήθεια είναι αυτή. Γεια σου κύριε Νίκο. Μεγάλος για μισό μέτρο. Και έτσι βρεθήκαμε στο νερό. Όχι με σκοπό να πιάσουμε ψάρια, αλλά για να παρατηρήσουμε το βυθό του νησιού. Βέβαια, ο ψαράς μέσα μας δεν μπορούσε να μην κρατάει μαζί του ένα ψαραντούφεκο, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Να και κάτι που δεν είχα ξαναδεί. Ένα είδος με όνομα θαλάσσιο αγκούρι.
το νησί γεμάτο από ξενικούς αχινούς. Ένα είδος με πολύ μεγάλα αγκάθια, πολύ μεγαλύτερα αυγά μέσα του και καθώς είναι βρόσιμο, δοκιμάσαμε ένα και θα λέγαμε ότι η γεύση του είναι ίσως λίγο πιο αδύναμη, αλλά πολύ κοντά στους κανονικούς αχινούς. Και εδώ ένα πολύ μικρό βλαχάκι, το οποίο πέθανε μάλλον από εγκεφαλοπάθεια. Αυτά τα αγκούρια της θάλασσας, με επιστημονική ονομασία Synaptula reciprocans, είναι κάτοικοι του βυθού και παμφάγα, παίζοντας ζωτικό ρόλο στη διατήρηση της υγείας του βυθού. Που δεν ξέρω τώρα πόσα μέτρα ήταν. Δεν ήταν, 15 μέτρα ήταν. Ναι, καλά, 14 δεν ήταν. 15 συν ήταν. Ήταν θολάρε, εγώ ήθελα σου λέω. Δεν ήρθε τώρα στο μόρτι, να αφήνεις και κάτι και Ένα σδό και να φύγουμε. Σδό, έτσι. 1, 2, 3 σδό και φεύγουμε. Τι είναι το σδό, σε ρωτάω. Δεν ξέρω. Τι είναι το σδό. Κανένας δεν ψήφισε. Γιώργο, πάμε! Πάμε ρε να σδό. Έτσι. Έχει πειθό. Πώς θα βγουν οι 2 μέρες, πάμε! Κράτησε το χέρι. Θα το κρατάς, Ψυχωτή. Κράτα το άλλο. Γεια σας παιδιά, καλό βράδυ. Άντε, καλή νύχτα. Νωρίς. Λοιπόν, Γιώργη, με 6-7 από φόρ ψαρεύεις. Δεν ψαρεύεις. Ψαρεύεις. Σήμερα μάλλον θα κάτσουμε τελείως εκτός, γιατί ο άνεμος έχει πολύ ισχυρούς ανέμους και δεν κόβει πουθενά στο νησί εδώ πέρα. Οπότε μάλλον τελείως αραγματική. Τι λες? Θέλετε να πάψουμε ένα καφέ στη χώρα. Πήγε απλά να μαξιλάρεις το live. Ή θα βγεις στην ανηφορίτσα από εκεί απάνω και θα στρίψεις. Ναι, αλλά από εδώ από πίσω θα πάω. Ευθεία, έτσι, πέρα. Νότια. Εντάξει, και εκεί μπορείς να κάνεις και στροφή και να ξανάρθεις πάλι από εδώ. Ευχαριστούμε.
Λοιπόν, από εδώ είναι, από εδώ θα βγείτε πάνω και πάτε γραμμή Θα κάτω. βάλουμε σε μεγάλο κόμμα. Όχι, μην το λέτε όμως. Λοιπόν, θα τα πούμε. Εντάξει, Για χαρά. Στην κορυφή της χώρας στέκει το κάστρο της Αστυπάλαιας. Ένα πέτρινο φρούριο που για αιώνες κοιτάζει τη θάλασσα και όσοι περνούν από το νησί. Να είσαι πειρατής τώρα την εποχή και να πρέπει να βγεις σε ένα νησί που δεν ξέρεις τι σου γίνεται, να ελαττήσεις τα χωριά κτλ. Χτισμένο από τους Ενετούς, άντεξε ανέμους, πολυερκίες, το χρόνο τον ίδιο. Κουβαλά ιστορίες από πειρατές, εμπόρους και ταξιδιώτες. Ιστορίες που μοιάζουν να ζωντανεύουν όταν περπατά στα τείχη του. Και σήμερα κάθε πέτρα του ψιθυρίζει κάτι το παρελθόν. Μια ήσυχη υπενθύμηση πως η Αστυπάλαια ζει ανάμεσα στην ιστορία και το φως. Δίπλα στα μπλόκια πήρα 2-3 χτυπήματα, Γιώργο. Αλλά δεν μου πειράξαν σιλικόνη. Δεν πρέπει να έχεις καρμούς εδώ. Δεν πρέπει. Ναι. Και θα μας ζυμπούσαν συνέχεια στα... Εγώ παίρνω τζιμπιές, φίλε, αλλά δεν πιάνονται. Ράμα. Θα δούμε εμείς τίποτα δεν πιάσαμε. Για να δούμε πώς θα μας πει αυτός και μετά θα του πούμε τι έγινε. Για το ποιος θα πληρώσει την πίτσα. Βέλη! Αυτό μετράει! Ντάνε, σαρδέλα! Για να κερδίσουμε το διαγωνισμό του Σκαρβέλη θα παίξουμε βρώμικα. Γιατί εγώ έχω 2 τεχνητά μαζί μου όλα και όλα και αυτός έχει όλα τα τεχνητά, καταλαβες. Άρα τι θα κάνουμε? Θα τον κερδίσουμε με κάθε τι. Θα δεις. Εσύ. Γιατί είπαμε ότι όποιος έχει πιάσει πιο πολλά είδη είναι μπροστά στο σκορ. Τι ψαρεύεις? Εγώ ελαρεύ. Εσύ? Σκάρους. Έχω πιάσει ένα χάνο και ένα σκάρμα μέχρι στιγμής είμαι μπροστά. Πιστεύω άμα. Όπα, παρά για πιάσει κάτι άλλο. Μην έρθεις εδώ πέρα, κουφάλα, Σκαρβέλη. Εγώ μπάσμωσα και εσύ να ψαρέψεις. Να μου πιάσει εδώ πέρα τους σκάρους. Ναι, καλά. Τι καλά? Πιάσε ένα. Θα το συζητήσουμε. Πεταλίδα, φίλε. Σκαροδόλωμα. Μου φέτο, το δόλωμα. Τι καλογρία σταίζουν τώρα εδώ πέρα το μεταξύ. Αντρέα, βλέπε να μαθαίνεις τώρα. Κοίτα. Δες πώς γίναμε. Για να κάνουμε μια κόντρα έχουμε γενιά. Κάπως σηκώνεται. Εγώ τα ξέρω. Αυτό λέγεται ευγενής άμυλα. Έφερα δολώματα για όλους. Πάρε το μαχαιράκι να τα ανοίξεις. Τιρινίνι. Δεν έπασε μεγάλη ζημιά. Πες σου Σκαρβέλη την πίτσα, τη θέλω special.
Και πάω για το 5ο διαφορετικό, είδες, θα βγάλω σκάρο. Τι να σου πω απ' όλα, φίλε, εγώ είμαι μπροστά στο σκορ και ό,τι λέτε εσείς και δεν έχει καταγραφεί, φίλε, δεν ισχύει. Οι ιστορίες μπορεί απλά να έχουμε όλοι μέσα στο μυαλό μας. Βάλαμε στοίχημα για LRF και βλέπω από μακριά τον Γιώργο να μαζεύει κοχύλια γιατί είχε 0 επιτυχία προφανώς. Έτσι, έναντι μου, που είχα ήδη 2 ψαράκια μέχρι εκείνη την ώρα στο ιστορικό μου και πήγε και βρήκε κοχυλάκια εδώ να παίξει. Άλλαξε ψάρεμα μόνος του, γυρίσαμε σαν πίκο. Τα κατάφερα. Τεράστιο ψάρι! Αυτό τι βλέπει αυτό εδώ είναι ψάρι. Βλέπει. Έως καρβέλι. Καημένος δεν έχει ελπίδα. Χάνος. Και έχει και το μουστάκι του Χάνου. Να τον βοηθήσουμε τώρα. Να πιάνουμε κάνα ψαράκι. Τους βγάζουμε κανένα... Δώσε μας πεταλίδες, γιατί δεν έχουμε άλλες. Έτσι, μπράβο. Α, 4 καρμούς στο σύνολο. Ωραία. Και έβγαλα και ένα Χάνο εκεί κάτω. Ναι, 5 ψάρια. Αυτά ρε φίλε, 5 ψάρια έχω βγάλει. Τι άλλο θες να κάνω, σπαθιά να καταπιούμε. Πες το ότι έχω πιάσει 6 λοιπόν. Και 5 διαφορετικά είδη. σκέφτηκε τώρα εδώ. Γιατί δεν τελείωσα καταρχήν, απλά μπαίνει στη μέση γρήγορα, βιάζεται τώρα για να κερδίσει. LRF ρε μου λέει, LRF. Ξεκινάμε LRF, με τα μισά τον βλέπω και μαζεύει πεταλίδες και κοχυλάκια ρε. Και βάζει αγκιστράκι και μου κάνει απίκο. LRF. Και τι αλλάζει. Τι αλλάζει, έπιασες σπάρο, έπιασες. Περίμενε. Το λαγοκέφαλο τον έπιασα με πλάνο. Δεν το είδα καν αυτό, εγώ έχω στείλει φωτογραφίες. Το σκαρμό τον έπιασα με πλάνο. Το Χάνο τον ένα το έπιασα με πλάνο. Τη Σία τον έπιασα με πλάνο. Τι άλλο θες. Το Σπάρο τον έπιασα με σαλαγιά. Εξαγίστρια. Και τον τελευταίο Χάνο τον έπιασα πάλι με ζωοδόλο. Πάμε φάμε πίτσα και ράσει ο Ανδρέας. Εμείς δεν τα βρίσκουμε. Άλλος γράφει ακόμα. Έλα, Ανδρέας. Εγώ κέρδισα. Και δύο φίλοι εξοριστήκαμε, τελείωσε. Ναι, ωραία ήτανε. Και μετά από Ηράκλειο έπαιρνα άλλο ένα κτέλ που έκανε άλλες 3,5 ώρες να κατεβάσει τη Σίτια. Τι το γράφω να χτυρώσει. Κριτή. Έχει δύο χρειάζεται. Το καφέ μου. Πίνω την πύρα από το κουτάκι. Έχει κολλήσει. Χωρίστε στη διαδρομή. Κάτσε λίγο να δούμε. Έχουμε έρθει σε ένα πολύ παράξενο μέρος, μακρινό. Σήμερα θα ψάξουμε πρωί. Κάναμε την έκπληξη. Να δούμε τώρα τι πρόκειται να συμβεί. Γιατί φεύγουμε και το απόγευμα. Οπότε μπορεί να μην προλάβουμε να ψαρέψουμε άλλη ώρα. Και πάμε σε ένα βαθύ κομμάτι. Και ό,τι γίνει. Αυτά. Καλή αρχή. Ότι από εδώ μέχρι τη μύτη είναι βαθιά νερά. Έτσι θα δει. Είναι σίγουρα, φαίνονται. Άλλο εξάπατο, δεν πάμε.
Έκοψε. Έκοψε. Τι έγινε? Με ξεφτύλισε. Πω, ωραίο ήτανε, Άντε. Αλλά έκοψε πολλά μέτρα. Πρέπει να έκοψε καμιά 20 μέτρα νήμα. Εγώ ήρθα για διακοπές εδώ. Άρε Σκαρβέλη. Αλλάξαμε τώρα κομμάτια γιατί είναι πολύ απότομα τα πεσήματα, έχει βάθος. Αλλά έχει πολύ απότομα πεσήματα, δηλαδή είναι, ξέρω εγώ, 5-10 μέτρα και μετά πέφτει 20. Και είναι πολύ δύσκολο να φέρεις ψάρι έτσι. Και δεν είναι ότι είναι 5-20 εδώ μπροστά μας, είναι 5 μέτρα μέχρι άντε 7, ξέρω εγώ, στα 15 μέτρα από εμάς και πέφτει 20 στα 30 μέτρα από εμάς. Πολύ δύσκολο κομμάτι να ψαρέψεις και να φέρεις ψάρι. Και του Γιώργου που του χτύπησε το ψάρι, ενώ το έφερνε, του έτυψε τον ήμο. Παιδιά, ένα από τα πράγματα που έχω ευχαριστεί πάρα πολύ σε αυτήν την εκδρομή, ίσως ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί για όποιο κάνει short, είναι αυτό το παντελόνι της Grudens. Το πήρα, είναι αδιάβροχο. Έχει από μέσα μια επένδυση και είναι πάρα πολύ μαλακό. Χτυπήσει τα πόδια μου 10 φορές στα βράχια και δεν έχω καταλάβει τίποτα. Είναι υδροφοβικό και το είχα βάλει και στις γαλότσες μαζί που είχα μπει στο νερό. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Πραγματικά είναι πολύ ελαστικό και πολύ heavy duty. Δεν γρατζουνιέται από τα βράχια, τίποτα. Δεν ξέρω. Πιστεύω και στη βάρκα θα είναι άνετο γιατί δεν σε τραβάει καθόλου. Δεν είναι σκληρό, ενώ είναι πολύ σκληρό πυρηνικό, να το πω έτσι. Επίσης, παιδιά, ενώ φαίνεται ότι είναι πολύ ζεστό, δεν σε ζεσταίνει. Γενικά οι Grudens, που τώρα έχω πάρει κάμποσα ρούχα και από φούτερ και από καπέλα κτλ., βγάζει εξειδικευμένο εξοπλισμό για θάλασσα. Και είναι εκπληκτικά όλα τα πράγματα που βγάζει και σε ποιότητα και σε όλα. Τώρα μένει να δοκιμάσουμε για τα υπόλοιπα. Στις τελευταίες μας βολές συναντήσαμε δύο πολύ όμορφους κυνηγούς που όμως δεν χτύπησαν σε κανένα από τα δολώματά μας. Αλλά αυτό δεν μας στεναχωρεί. Γιατί, όπως σε κάθε μας ταξίδι, τα ψάρια δεν είναι το πιο σημαντικό. Το πιο σημαντικό είναι η θάλασσα που μας αγκαλιάζει, οι ακτές που περπατήσαμε, οι βράχοι που ανεβήκαμε και οι στιγμές που μοιραστήκαμε ένας με τον άλλο. Αυτές οι μέρες μας θύμισαν ότι το νόημα δεν κρύβεται στο αποτέλεσμα, αλλά στη διαδρομή, στις συζητήσεις με φίλους, στα γέλια που μοιραστήκαμε και στις στιγμές που απλώς καθίσαμε σιωπηλοί και κοιτάξαμε τον ήλιο να πέφτει πάνω στη θάλασσα. Πόσα εννιάρια έχουμε? Α, ναι. Το ψάρεμα, τελικά, είναι μία αφορμή. Αφορμή να σταματήσεις, να αναπνεύσεις, να νιώσεις τη φύση γύρω σου. Να θυμηθείς τι σημαίνει να είσαι παρόν. Και ίσως αυτό να είναι το μεγαλύτερο δώρο που παίρνεις από τη θάλασσα. Η σύνδεση με τη φύση, η σύνδεση με τους ανθρώπους και η σιωπηλή χαρά του να ζεις τη στιγμή. Χαμόγελα. Χαμόγελο. Άρα σήμερα κάναμε αλλαγή σχεδίου και ψαρέψαμε πρωί. Δεν έτυχε κάτι εκτός από ένα μαύρο στο Γιώργο δηλαδή. Έτυχε κάτι, αλλά ατυχήσαμε. Και πάμε να πιούμε τον καφέ μας, να φτιάξουμε τα πράγματα γιατί φεύγουμε το απόγευμα. Καλά μας ήταν και σήμερα. Καλά μας ήταν γενικά. Πρώτα μας την κάναμε.
Έτσι τελειώνει το ταξίδι μας. Χωρίς τα φοβερά ψάρια, αλλά γεμάτο εμπειρίες, εικόνες και αναμνήσεις που θα μείνουν για πάντα. Τελείωσε, αυτό ήτανε. Σε παρακαλάω, Γιώργο. Ένα στο μικρό, έτσι. Δύο στο μικρό. Ακούγεται. Πάμε. Χαρήκαμε. Για μην χαθούμε. Χάρηκα, παιδιά. Γιώργο μου, κανονίζουμε το επόμενο. Και την άλλη με το καλό. Πάμε να δω. Πάμε να δω. Πάμε να δω για το κανάλι. Ένα δω για το κανάλι. Ρε Γιώργο, έλα ένα δω. Πάμε, ένα δω. Αλέκο, βάλτε κι εσύ. 1, 2, 3, δω! Κερδίσαμε ρε. Φιλέα, κερδίσαμε. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερα βίντεο σαν κι αυτό, κάντε subscribe, like και πατήστε το καμπανάκι. Με αυτό θα ξεκινάει η ταινία.